Στο πλαίσιο του Athens Pride Week έχουμε ετοιμάσει κάποια βιντεάκια γνωριμίας με τις ελληνικές ΛΟΑΤΚΙ οργανώσεις. Μαζί μας έχουμε τον Γιάννη από το Athens Pride. Θα ήθελα να μου πεις λίγα λόγια για την ιστορία του Athens Pride. Λοιπόν, το Athens Pride με την μορφή που το ξέρουμε σήμερα ξεκίνησε το 2005 με μία εκδήλωση στην πλατεία Κλαθμόνος. Τον Ιούνιο του 2005 συγκεκριμένα. Μπήκανε κάποια περίπτερα πάνω, για πρώτη φορά πάνω στην πλατεία Κλαθμόνος, ΛΟΑΤΚΙ οργανώσεων, συλλογικοτήτων, ομάδων, υποστηρικτικών ομάδων. Μία εξέδρα, μικρή εξέδρα. Και φυσικά πραγματοποιήθηκε και η πρώτη πορεία με περίπου 500 άτομα τότε, το οποίο ήταν τεράστιο νούμερο. Πέρα από την κεντρική διοργάνωση του Athens Pride, μπορείς να μου μεταφέρεις άλλες δράσεις που γίνονται μέσα στη χρονιά? Αρχικά υπάρχει ο τομέας εθελοντισμού, ο οποίος λειτουργεί τους περισσότερους μήνες του χρόνου. Είναι ομάδες ατόμων οι οποίες συναντιούνται και πρώτον έχουν στόχο να διοργανώσουν το Pride, καταρχήν, αλλά ταυτόχρονα γίνονται και επιμέρους δράσεις μέσα στη χρονιά, καθώς και μικρότερες δράσεις με τις οποίες τα άτομα συναντιούνται, γίνονται ομάδα, μαθαίνουν να δουλεύουν μαζί. Το Athens Pride σε συνεργασία με την Όλκε, με το Θεσσαλονίκη Pride και τη Θετική Φωνή, τα τελευταία χρόνια τρέχει την γραμμή 1528 δίπλα σου, τη γραμμή ψυχολογικής στήριξης για ΛΟΑΤΚΙ άτομα. Η συγκεκριμένη γραμμή αυτή τη στιγμή δεν λειτουργεί μέχρι και το τέλος του Σεπτέμβρη, όπου ελπίζουμε ότι θα έχουμε καταφέρει με τα fundraising τα οποία κάνουμε να την επαναλειτουργήσουμε, καθότι είναι μια δράση που έχει πάνω από 1000 τηλέφωνα κάθε χρόνο, 1000 τηλεφωνήματα κάθε χρόνο, πάμπολες διαζώσεις συνεδρίες, δηλαδή υπάρχει τρομακτική ανάγκη στην κοινότητα για μια τέτοια υπηρεσία, οπότε την έχουμε βάλει και αυτή πρώτη προτεραιότητα. Θα ήθελα να μου πεις μερικές στιγμές που θυμάσαι από το Athens Pride. Η στιγμή που στη σκηνή του 2019 ανέβηκαν ο Νίκος Κωστόπουλος και ο Τέλης από το Athens Pride και μίλησαν για το Ζακ, αυτή η μία. Η δεύτερη, την πρώτη χρονιά που πήγαμε στο Σύνταγμα, αρχικά να πούμε ότι τρέμαμε να πάμε στο Σύνταγμα. Τρέμαμε. Δηλαδή, στην Κλαθμόνος είχαμε κάνει 13 χρόνια, γιατί ήμασταν τότε, και το θεωρούσαμε πάρα πολύ μεγάλο ρίσκο. Και γενικά που υπήρξε μια στιγμή με το που γύρισε η παρέλαση που ανέβηκα πάνω στη σκηνή και είδα μέχρι πού έφτανε ο κόσμος. Αυτή ήταν μια πάρα πολύ όμορφη στιγμή. Δηλαδή ότι ήταν μια συνειδητοποίηση ότι το Athens Pride έχει γίνει επιτέλους κάτι τρομερά μαζικό, που μπορεί να μιλήσει σε ολόκληρη την κοινωνία. Ποιες είναι οι βασικές ανάγκες του Athens Pride? Λοιπόν, καταρχήν θα έλεγα ότι μας ενδιαφέρει η συμμετοχή του κόσμου. Μας ενδιαφέρει η συμμετοχή του κόσμου σε όλα τα επίπεδα της διοργάνωσης του Athens Pride, ξεκινώντας από τον τομέα του εθελοντισμού, που κάθε χρόνο κάνουμε ανοιχτά καλέσματα συγκεκριμένα, καθώς και στην ίδια την επιτροπή της διοργάνωσης του Athens Pride. Στις αρχές του φθινοπόρου, αρχές με μέσα φθινοπόρου, απευθύνουμε ανοιχτό κάλεσμα σε όποιον ενδιαφέρεται να συμμετέχει πιο ενεργά στην διοργάνωση του Athens Pride εκείνης της χρονιάς. Επίσης, μας ενδιαφέρουν άτομα τα οποία έχουν τεχνογνωσία, η οποία είναι συναφής με το Athens Pride, είτε σε επίπεδο επικοινωνίας, σε επίπεδο fundraising, σε επίπεδο διοργάνωσης event, πραγματικά σε όλα τα επίπεδα. Μπορείς να μου πεις πού μπορεί κάποιος να βρει πληροφορίες σχετικά με το Athens Pride? Στο athenspride.eu είναι η επίσημη ιστοσελίδα μας, καθώς και στα social media, δηλαδή στο Athens Pride Festival Υπερηφάνειας Αθήνας στο Facebook, Athens Pride Official στο Instagram και αντίστοιχος λογαριασμός στο Twitter. Ο σκοπός που έχει η οργάνωση ποιος είναι? Το πρώτο πράγμα το οποίο κάθε Pride στον πλανήτη θέλει να πετύχει είναι να προβάλλει τη ΛΟΑΤΚΙ κοινότητα, τις ΛΟΑΤΚΙ διεκδικήσεις, την ΛΟΑΤΚΙ ατζέντα.
Το Athens Pride διαχρονικά προσπαθεί να αυξήσει την ορατότητα της ΛΟΑΤΚΙ κοινότητας στην Ελλάδα, και ιδίως στην Αθήνα, αλλά και στην Ελλάδα συνολικά, και μέσα από αυτή την ορατότητα, μέσα από αυτή την πλατφόρμα επικοινωνίας ουσιαστικά, από το buzz το οποίο δημιουργεί εκείνη την περίοδο, να δώσει το χώρο επικοινωνιακά, αλλά και πρακτικά, σε όλες τις ΛΟΑΤΚΙ οργανώσεις, τις ομάδες, τα άτομα, του να προβάλλουν τις διεκδικήσεις τους, να προβάλλουν τις δράσεις τους, να φανούν και σίγουρα να νιώθουν ελεύθερα να εκφραστούν. Να νιώθουν ότι ανήκουν κάπου και ότι αυτή η κοινωνία προχωράει μπροστά. Καταλαβαίνω ότι το πλαίσιο της συζήτησης ήταν λίγο περίεργο, γιατί είμαστε και οι δύο από το Athens Pride, αλλά θα ήθελα να σε ευχαριστήσω για τον χρόνο σου και την σημερινή συνάντηση και συζήτηση. Χαρά μου.